Ο κύριος Λάμπρος Καραγιώργος είναι πρόεδρος των νοσοκομιακών γιατρών στο νοσοκομείο της Λάρισσας και έχει να μας πει δυσάρεστα πράγματα. Έχει να κάνει καταγγελίες πολύ σοβαρές, διότι αν θέλετε να κάνετε ένα τεστ κοπόσεως, δεν μπορείτε να το κάνετε. Αν πρόκειται να πάτε να εξεταστείτε σε μια σειρά εξετάσεων, δεν μπορείτε. Και επίσης, αν είστε καρκινοπαθείς και θέλετε φάρμακα, δεν θα τα βρείτε. Καλησπέρα σας, κύριε Καραγιώργο, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας, κύριε Μαρέδη. Και μέλος του Γενικού Συμβουλίου της ΟΕΝΓΕ. Το τονίζω, όχι για άλλο λόγο, αλλά αυτές τις μέρες τρέχουν διάφορα γεγονότα και σε άλλα νοσοκομεία της Θεσσαλίας. Ναι. Και αλλού. Ωραία. Και υποτίθεται ότι έχω την υποχρέωση να έχω μια γενικότερη κάλυψη, όντας το μόνο μέλος του Γενικού Συμβουλίου στην περιοχή της Θεσσαλίας. Ακόμα καλύτερα. Δεν έχετε βηματοδότες, δεν έχετε αντικαρκινικά φάρμακα, δεν έχουμε τεστ κοπόσεως, μηχανήματα, κάποια τέλος πάντων από τα μηχανήματα δεν λειτουργούν. Εντάξει, εσείς λέτε ότι η υγεία σε επίπεδο Θεσσαλίας και ειδικά στη Λάρισα, μιας που αναφέρεστε, είναι όχι μόνο στον αέρα. Δεν υπάρχει. Και έχουμε και επιχείρηση κατατρομοκράτησης των συνδικαλιστών. Θέλω να σταθώ σε αυτό που είπατε κατά πρώτον με το τεστ κόπωσης. Ναι. Σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή για 11 μήνες στην καρδιολογική κλινική του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισας δεν υπάρχει τεστ κόπωσης. Ένα μηχάνημα, και καμιά φορά και δύο μπορεί να έχουν, που έχει το οποιοδήποτε μικρό καρδιολογικό ιατρείο όπου δει. Και ρωτώ εγώ, εάν τυχόν είσαστε διοικητής σε μια τέτοια μονάδα και ακούγατε ότι η καρδιολογική κλινική δεν έχει τεστ κόπωσης, δεν θα παρατούσετε τα πάντα να πάτε να λύσετε το ζήτημα που μπορεί να είναι 200, 300, 500 ευρώ κυριολεκτικά μέσα σε μια νύχτα? Εάν επίσης ακούγατε ότι η συγκεκριμένη καρδιολογική κλινική δίνει πλήρη ειδικότητα και θα βγουν σε λίγο καρδιολόγοι οι οποίοι δεν θα έχουν κάνει ούτε ένα τεστ κόπωσης, δεν θα ανατριχιάζατε? Και αν βεβαίως γνωρίζετε το εξής, ότι μπαίνουν νοσηλεία ασθενείς 2, 3, 5 μέρες, πολλές φορές στην καρδιολογική προληπτικά, έτσι, για να δούμε μέσα από τις εξετάσεις τι έχουν. Και η τελευταία εξέταση που πρέπει να κάνουμε για να βγουν, αν έχουν δηλαδή νόσο ή όχι, είναι ένα τεστ κόπωσης για να τους κατευθύνουμε στη στεφανιογραφία ή στο σπίτι τους. Να πούμε ότι είναι υγιείς, δεν έχουν κάτι. Λοιπόν, και δεν έχετε αυτό το πράγμα και αναγκάζεστε να γράφετε στο χαρτί εξόδου σύσταση για δοκιμασία, για σπινθιογράφημα, για οτιδήποτε, και βγάζετε τους ασθενείς με επισφάλεια. Και είσαστε διοικητής σε αυτή την κατάσταση. Και ξέρατε ότι έτσι λειτουργεί το πράγμα. Τι θα κάνατε, δεν θα φροντίζατε κατά πρώτον? Σας λέω λοιπόν, επί 11 μήνες χτυπάω τις πόρτες, βγαίνω στα μέσα, γράφω στις εφημερίδες και αυτή η ρημάδα η κόπωση δεν γίνεται. Είμαστε επίσης μια κλινική που πόσο έχει δηλαδή το τεστ κοπόσεως, για να καταλάβω? Το καινούριο, γύρω στους 10.000, τίποτα. 10.000. Ναι. Εντάξει, για ένα νοσοκομείο προφανώς δεν είναι τίποτα. Ναι. Τίποτα, κυριολεκτικά. Δηλαδή είναι πάρα πολύ μικρό το κόστος για την ανάγκη του και για το ρόλο που παίζει. Αυτή τη στιγμή στην ίδια καρδιολογική κλινική δεν έχετε τα λεφτά να το πάρετε, δηλαδή? Συγγνώμη, περιμένετε, μην τα περνάμε έτσι. Τι συμβαίνει? Δεν έχετε 10.000 ευρώ το νοσοκομείο της Λάρισσας, θέλετε να μου πείτε, να πάρετε ένα τεστ κοπόσεως? Να σας πω και τα υπόλοιπα και να δώσουμε μαζί την εξήγηση. Έχει κι άλλα. Για πείτε μου και τα άλλα. Να τη δώσουμε όλοι. Θα τρελαθώ στο τέλος εδώ. Με αυτά που μου λέτε, πραγματικά δηλαδή, είναι να τρελαίνετε κανείς. Να τη δώσουμε πακέτο. Λοιπόν. Έχουμε ένα υπερηχογράφημα, το πήραμε πριν από 6-7 χρόνια. Το λένε ακόμα καινούριο. Τα τελευταία 3 χρόνια δεν έχει εκτυπωτή. Βγάζουμε υπερήχους χωρίς εκτυπωτή. Όλες οι κλινικές γύρω-γύρω, έτσι στην ίδια φτώχεια ζούμε όλοι, έχουν 3 και 4 υπέρηχα. Αυτές τις μέρες άρχισε να δυσλειτουργεί. Σε λίγο θα μείνουμε χωρίς υπερηχογράφημα. Και βεβαίως εδώ και 2 χρόνια είμαστε χωρίς δυνατότητα εκτύπωσης του υπερηχογράφημα. Δεν θα μπορείτε να κάνετε υπερηχογράφημα? Βηματοδότες. Πάμε στους βηματοδότες. Εδώ είναι μια τρέλα. Δεν υπάρχουν πουθενά στην Ελλάδα, αλλά ούτε και στη Λάρισα. Τι συμβαίνει εξ αυτού? Υπάρχουν μάλλον πάρα πολύ λίγοι, έρχονται με το σταγονόμετρο. Αυτό σημαίνει ότι έρχεται ο ασθενής που θέλει βηματοδότη, του βάζεις ένα προσωρινό, κάθεται σε μονάδα εμφραγμάτων 10-15 μέρες, με ό,τι αυτό σημαίνει για το κόστος, τον κίνδυνο της ζωής τους. Χάσαμε και ασθενείς από επιμολύνσεις του προσωρινού βηματοδότη. Προσέξτε. Λοιπόν, και κάποια στιγμή μετά από 10-15 μέρες, έχω τώρα αυτή τη στιγμή ασθενή μέσα, λοιπόν, που είναι 10 μέρες περίπου, κάποια στιγμή μετά από 10-15 μέρες βρίσκεται κάπου ανά την Ελλάδα, στην Αθήνα, στην Αλεξανδρούπολη, στη Θεσσαλονίκη, στο Πανεπιστημιακό της Λάρισσας, ένα από τα κέντρα που είναι
για αυτό το ρόλο να βάλουμε βηματοδότες, για να μεταφέρουμε τους ασθενείς. Το αποτέλεσμα, για να μπει ένας βηματοδότης, 10 μέρες κατά μέσον όρο στη μονάδα. Ταξίδια οπουδή στη χώρα με το ασθενοφόρο, με γιατρό μαζί και ούτω καθεξής, κίνδυνο ασθενών, κίνδυνο ζωών. Το κόστος λοιπόν του βηματοδότη τι κάνουμε, περιφέρουμε το ασθενοφόρο τους ασθενείς για να τους βάλουμε το βηματοδότη? Άμα τον πας στην Αθήνα, πώς θα τον πας? Με το ασθενοφόρο θα τον πας. Έχει προσωρινό στο μεταξύ. Ξεκινάει όλος από τη Λάρισα να πάει στην Αθήνα να του βάλετε βηματοδότη. Με τα καλώδια κρεμασμένα γύρω του. Το καταλαβαίνετε πώς είναι? Σε ποια χρονιά ζούμε? Πάω πριν από 15-20 μέρες στο διοικητή. Του λέω πρέπει να φέρεις βηματοδότες στο πανεπιστημιακό που είναι κέντρο για βηματοδότησης. Μου λέει να μου φτιάξεις έγγραφο. Δεν του το έκανα ποτέ. Θα του το πω τώρα από την τηλεόραση τη δικιά σας. Πέθανε οι ασθενείς, γι' αυτό δεν το έκανα το έγγραφο. Ότι χρειάζεται βηματοδότη. Συνεχίζουμε να μην έχουμε βηματοδότη. Χάσαμε ασθενή γι' αυτό? Όχι, πέθανε ίσως και από αλλιετή, αλλά βηματοδότη δεν πρόλαβε να βάλει. Μάλιστα. Λοιπόν, γι' αυτό και δεν πήρε και το έγγραφο. Πάμε παρακάτω. Τα λεφτά τελειώνουν αυτές τις μέρες. Τα λεφτά που έχουμε για υλικά, για φάρμακα, για ογκολογικά φάρμακα και ούτω καθεξής. Εάν μέσα στις επόμενες μέρες δεν δώσουν καινούργια χρήματα, ήδη έχουμε τεράστιες ελλείψεις. Ήδη βγαίνουν εντολές και στο νοσοκομείο του Βόλου και στο πανεπιστημιακό και συσκέψεις εσωτερικές από αυτούς που συσκέπτονται, είτε είναι θεσμικοί είτε όχι, άγρια μισάνυχτα πίσω από κλειστές πόρτες, για τις οποίες συσκέψεις ποτέ εμείς οι συνδικαλιστές, είμαστε μοιάσματα εμείς οι συνδικαλιστές, δεν έχουμε καμία γνώση, όπου επιχειρείται να πείσουν τους γιατρούς να καταναλώσουν λιγότερα φάρμακα, να κάνουν λιγότερα χειρουργία. Αυτό το κατήγγειλαν και οι γιατροί στο Βόλο, πράγματι, ότι έχουν οδηγία να δίνουν λιγότερα φάρμακα στους ασθενείς. Δεν καταλαβαίνω βέβαια τι σημαίνει λιγότερο φάρμακο. Αντί να δίνεις ένα, θα δίνεις μισό. Αντί να δίνεις 2 χάπια, δίνεις ένα χάπι. Περισσότερο αρρώστια σημαίνει λιγότερα φάρμακα και περισσότερο θάνατο. Μάλιστα πολιτικό θάνατο, είναι οι πολιτικές. Και σαν να μην έφταναν όλα αυτά αυτές τις μέρες. Ο Θεός σας εφυλάει δηλαδή. Ορίστε. Ναι. Ο Θεός σας εφυλάει δηλαδή, λέω. Δεν είναι εδώ. Ασφαλώς, ασφαλώς. Από τους κυβερνώντες και τους διοικούντες. Θα λέμε από γιατί ποιους. συμβαίνει αυτό? Ωραία. Καταλάβαμε ότι είναι ένα χάος τώρα. Ό,τι και να μας πείτε το έχουμε αντιληφθεί. Γιατί συμβαίνει αυτό? Δηλαδή, λέτε για το τεστ πόσος έχει 10.000. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι ένα από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία στη χώρα δεν έχουν 10.000 ευρώ. Μα σας λέω τελικά το τελικό κόστος, ναι, μόνο που θα μείνει ο κάθε ασθενής είναι παραπάνω για να τον ελέγξει λίγο καλύτερα. Ωραία. Ή μόνο που θα μείνει στις μονάδες είναι παραπάνω. Είναι μεγαλύτερο από το να δώσει 10.000. Το τελικό κόστος είναι μεγαλύτερο. Ωραία. Έτσι όμως είναι άρα μεγαλύτερο. γιατί ρωτώ εγώ και οι τηλεθεατές εύλογα, ρωτάει ο κόσμος, λέτε αυτά, κάνετε σοβαρές καταγγελίες. Λέει ρε παιδιά, γιατί? Δεν γλιτώνουν χρήματα από αυτές τις διαδικασίες. Το κόστος από αυτές τις διαδικασίες, προσέξτε το, αυξάνεται. Αυξάνεται, ναι, και μάλιστα και πολύ. Και ξαναρωτάω, γιατί? Γιατί όμως? Γιατί πληρώνουν δηλαδή, αυτή είναι το ερώτημα. Γιατί πληρώνουν παραπάνω, γιατί τους κοστίζει παραπάνω αυτή η λειτουργία και δεν πληρώνουν λιγότερα αλλά έγκαιρα και σωστά προκειμένου να έχουμε? Γιατί ακριβώς δεν θέλουν οι κύριοι δημόσιο σύστημα. Είναι στη διαδικασία, τα έχουν υπογράψει. Κύριε Μαρέδη, μου τα έχουν υπογράψει τα μνημόνια. Όμως πολύ γενικό αυτό τώρα, δεν αποδεικνύεται. Δεν είναι καθόλου γενικό. Να πάρω το διοικητή να του πω δεν θες δημόσιο σύστημα, μα είναι διοικητής δημόσιου νοσοκομείου. Ακούτε κύριε Μαρέδη, είναι γενικό το γεγονός ότι στη Λάρισα, και πήραν άδειες για να τα φτιάξουν, έχουμε 2.100 ιδιωτικές κλίνες και 900 δημόσιες. 2% έχετε ιδιωτικές. 2%. Και είμαστε ο μόνος νομός, είμαστε νομός πείραμα. Είμαστε ο μόνος νομός της χώρας που έχουμε περισσότερες ιδιωτικές κλίνες από τις δημόσιες. Περισσότερες ιδιωτικές κλίνες από τις δημόσιες και μάλιστα υπερδιπλάσεις. 2% με 900. Αυτές οι κλίνες γίνανε με άδειες. Έτσι. Και είναι ψυχιατρικές, είναι κλίνες αποκατάστασης. Ο κόσμος εμπιστεύεται. Οι πολίτες εμπιστεύονται ακόμα το δημόσιο νοσοκομείο. Το γιατρό του ΕΣΥ τον εμπιστεύονται. Είναι αλήθεια. Και εμείς επιμένουμε και παλεύουμε και τους καλούμε να μας εμπιστεύονται και να σας εμπιστεύουμε. Αν δεν έχετε βηματοδότη, τι να σας εμπιστευτώ? Πού θα βάλω? Άμα δεν έχετε τεστ πόσος να μου κάνετε, τι να εμπιστευτώ? Δεν έχουνε πού να βάλουν. Άλλος λέει στο νοσοκομείο του Βόλου βγαίνουν οι γιατροί, λέει μισά φάρμακα λέει να γράφετε. Τι να εμπιστευτώ? Σκληρά, γερά στον ιδιωτικό τομέα. Αυτό επιθυμεί και η κυβερνητική πολιτική. Μάλιστα. Τι να πω. Χάος. Σας λέω, επιμένω σε αυτό το πράγμα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα άλλο έτσι, για το σύνολο της χρηματοδότησης. Η συνολική χρηματοδότηση, η δημόσια χρηματοδότηση φέτος θα παίξει γύρω στο 5,5%. Όταν λέμε δημόσια χρηματοδότηση, εννοούμε αυτή που προέρχεται από τον προϋπολογισμό και από τα δημόσια ταμεία. Πάνω σε αυτά τα 5,5% θα έρθουν να καθίσουν άλλες σχεδόν 4,5% ιδιωτικές δαπάνες, τσεπικές. Θα φτάσουμε σχεδόν 8,8%. Κάπου εκεί θα κλείσει η χρονιά περίπου λίγο πιο πάνω από ό,τι έκλεισε πέρυσι.
Σας λέω λοιπόν το εξής, ότι οι δημόσιες δαπάνες σύμφωνα με τις αναλύσεις Παγκόσμιας Οργάνωσης Υγείας και άλλων μεγάλων φορέων που ασχολούνται δεν μπορούν να πέφτουν κάτω από 7%. Διαλύεται το πράγμα. Παρ' όλα αυτά είπαμε ότι είμαστε γύρω στο 5,5%. Θα έλεγε κανείς όμως ότι αν συμπληρώσουμε τις ιδιωτικές θα έπρεπε να έχουμε μια σχετική αξιοπρέπεια. Δεν έχουμε, γιατί έχουμε διαλυτικό ιό μέσα στη διαδικασία. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα με τα υλικά και να κλείσω να σας αφήσω με τους άλλους καλεσμένους σας. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πάνω από μια δεκαετία, διεκδικούμε για να ξεκαθαρίσει και το τοπίο και να γίνει κάπως ίσιο. Λοιπόν, και να μην γίνεται διασπάθηση του δημοσίου χρήματος. Διεκδικούμε λοιπόν κεντρικούς προμηθευτικούς οργανισμούς και για το φάρμακο και για το υλικό. Ένας οργανισμός που να κάνει διαπραγματεύσεις με τις μεγάλες προμηθευτικές εταιρείες, ντόπιες και ξένες, και ενδεχομένως να δίνει και μια κάποια δουλειά στον ελλαδικό χώρο. Ξέρετε ότι ανταυτού, και η κυβέρνηση και οι συνδικαλιστές του ΣΥΡΙΖΑ ήταν σε αυτή την κατεύθυνση, ανταυτού γίνανε νομοθεσίες πώς οι προμήθειες θα διασπαστούν στο κατατόπους νοσοκομείου ή δυνατόν και στο κατατόπους κέντρο υγείας, και αυτή τη στιγμή, ακριβώς γιατί δεν μπορεί να λειτουργήσει το σύστημα, γίνονται προμήθειες εξωσυμβατικές, όπου αυτό το πράγμα θα πει πρώτα το φοράει το υλικό στο χειρουργείο ο ασθενής και μετά πάει ο χειρουργός και λέει, ξέρετε, εγώ του το φόρεσα αυτό, εγκρίνετε το τώρα, και εκ των υστέρων εγκρίσεις, πράγμα το οποίο είναι παράνομο και ακριβό. Και παρόλα αυτά και παρά το γεγονός ότι συμβαίνει όλο αυτό το πράγμα και κοστολογούμαστε, προμηθευτικός οργανισμός εις τα σκαλένδας. Χαιρετίσματα που λένε. Λοιπόν, γιατρέ, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Θα τα λέμε εδώ, τα καταγράφουμε. Μπας και δώσουμε καμιά λύση δηλαδή. Να το δούμε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Γεια σας.